τελικά δαιμονοποιήθηκε ο τουρισμός? Και αν ναι, πώς? Και οδηγεί κάπου αυτή η άποψη και αυτή η στάση? Έχουμε μαζί μας την κυρία Μάρθα Καραγιαννάκη, ένας άνθρωπος απόλυτα καταρτισμένος τα θέματα του τουρισμού, γραμματέας της Ομοσπονδίας Ιδιοκτητών Ενοικιαζόμενων Καταλυμάτων με την επωνυμία Άπτερα Χανίων και επίσης πρόεδρος του Συλλόγου Τουριστικών Καταλυμάτων Βόρειο Άξονα Δήμου Χανίων με την επωνυμία Κίδων. Αυτοί οι δύο σύλλογοι και η Ομοσπονδία συμπεριλαμβάνει κατεξοχήν τα τουριστικά καταλύματα ενοικιαζόμενων δωματίων, η δυναμικότητα κλινών από 3 δωμάτια μέχρι 25, που σημαίνει ότι μιλάμε για αυτά που είναι κοντά στην πόλη, για τις μικρομεσαίες μέσα σε εισαγωγικά επιχειρήσεις που αφορούν κατά κύριο λόγο το Δήμο Χανίων. Άρα είσαστε ο άνθρωπός μας. Καταρχήν να σας πω ότι όλα τα επιπλωμένα διαμερίσματα και οι βίλες και τα ενοικιαζόμενα δωμάτια ήταν αυτά που ξεκινήσανε και φέρανε τον τουρισμό στην Ελλάδα. Τότε εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν ούτε πεντάστερα ούτε τετράστερα ξενοδοχεία. Σιγά σιγά ξεκινήσανε, άρα είναι ένα κομμάτι της ραχοκοκαλιάς του τουρισμού. Θεωρούμε ότι ο τουρισμός δεν έχει δημιουργήσει πρόβλημα στους πολίτες, ίσα έχει γίνει μια ανάπτυξη σχετικά στις περιοχές που όταν δεν ήταν ο τουρισμός δεν ήταν το ίδιο. Απλά έχει γίνει μια γενικότερα στην πόλη μας και έξω από την πόλη βασικά στο βόρειο δικό άξονα έχει γίνει πυκνοδομημένες, έχουν γίνει περιοχές. Υπάρχει και μια αναρχιδόμηση, οπότε τώρα έχουν προσθεθεί εκτός από τα νόμιμα επιπλωμένα διαμερίσματα, έχουν και η καινούρια μορφή των Airbnb, οπότε έχουν κατακλείσει κατά μία έννοια την πόλη, τα κρεβάτια, τα διαθέσιμα που είναι αρκετά και μπορώ να πω ότι αυτή τη στιγμή οι πληροφορίες που έχουμε είναι ότι όσα κρεβάτια Airbnb υπάρχουν στο Ρέθυμνο και στο Ηράκλειο είναι μόνο στα Χανιά, γύρω στις 60.000 κρεβάτια είναι στα Χανιά. Δεν είναι το θέμα ότι έχουμε και κάτι εναντίον των Airbnb, απλά εμείς για να μπορέσουμε να ορθοποδήσουμε και να λειτουργήσουμε σαν εταιρείες και σαν καταλύματα περνάμε πάρα πολλές διαδικασίες για να νομιμοποιήσουμε τα πάντα. Δηλαδή, αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι εσείς κρίνεστε βάσει προδιαγραφών σαν τουριστικό κατάλυμα κανονικά, το κράτος σας αντιμετωπίζει έτσι, η φορολογία σας αντιμετωπίζει έτσι, οι πελάτες έχουν τις απαιτήσεις και σας αντιμετωπίζουν έτσι, όμως στην αγορά τελικά στέκεστε ίσα μαζί με τα Airbnb, ανταγωνιστικά, δρούν ανταγωνιστικά. Χωρίς το κράτος να έχει τις ίδιες απαιτήσεις από αυτά που έχετε εσείς. Ναι, η αλήθεια είναι ότι εμείς περνάμε από πολλές διαδικασίες για να λειτουργήσει ένα κατάλυμα, από το υγειονομικό. Αν παραδείγματος χάρη υπάρχει χώρος που πρέπει να δίνεται πρωινό, πρέπει να πάρεις άδειες ειδικές. Για την πισίνα αυτή τη στιγμή μας έχουν βάλει βάσει νομοθεσίας τελευταίο αυτό, ότι πρέπει τα μικρά καταλύματα να έχουν ένα βαγοσώστη, που είναι πολύ, δηλαδή πώς είναι δυνατόν, ας πούμε, ένα μικρό κατάλυμα. Είσαστε οικογενειακές και επιχειρήσεις κατά κύριο λόγο, μικρομεσαίες επιχειρήσεις, πέραν των φόρων και των φόρων των οποίων δίνουμε στο τέλος της σεζόν και για το Δήμο. Που και αυτό είναι ένα σοβαρό θέμα, γιατί θα έπρεπε ο φόρος αυτός να είναι ανταποδοτικός. Ναι. Όμως το πώς το ανταποδοτικό όφελος αυτό θα χρησιμοποιείται είναι κάτι που ένας Δήμος μπορεί να το διαχειριστεί, να απαιτήσει. Να απαιτήσει από την κεντρική. Και να τοποθετηθεί αλλιώς. Ναι, τώρα τα τελευταία χρόνια είναι ότι τα χρήματα τα οποία φεύγουν από τους Δήμους και πάνε στην κεντρική εξουσία. Νομίζω ότι μπορούν οι Δήμοι να το. Εν ολίγης θα μπορούσε ένας Δήμος να μην παραιτείται τόσο εύκολα. Από το να διεκδικεί αυτά που δικαιούται. Ζούμε μια εποχή που όλα στρέφονται εναντίον των κατεξοχήν επαγγελματικών μονάδων, που μπορούν όμως να προσφέρουν στην πόλη κάτι άλλο. Δηλαδή να προσφέρουν την αρμονική συνύπαρξη μεταξύ του τουρίστα και του μόνιμου κατοίκου. Να την προσφέρουν γιατί είναι πιο μικρές μονάδες, μπορούν να μεταφέρουν
την ποιότητα, την ανθρώπινη και Ακριβώς. την νοοτροπία και τη συμπεριφορά που θέλουμε εμείς οι τουρίστες να έρχουν μέσα στον τόπο μας. Και επίσης θα σας πάω σε κάτι άλλο, την παράταση της τουριστικής περίοδου. Την παράταση της τουριστικής περίοδου τη ζητάμε εδώ και χρόνια, που θα μπορέσουμε να τροφοδοτήσουμε, να ξεκινήσει μέσα από την πόλη, εμείς αυτό ζητάμε αρχικά και μετά σιγά σιγά να επεκταθεί, αν αυτό δρομολογηθεί και πάει καλά, μετά να πάει και προς τα έξω. Για να κινηθεί προς τα έξω η επέκταση τουριστικής σεζόν, χρειαζόμαστε υποδομές. Εκεί έχουμε θέμα στις υποδομές. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, αν γίνει μια πλημμύρα όπως έγινε στη Θεσσαλία, ας πούμε, και που έχουμε βιώσει παλιές πλημμύρες και Σεπτέμβριο στα Χανιά, ας πούμε, έξω στο βόρειο δικό άξονα, τι θα γίνει? Το θέμα είναι ότι τελικά ο ίδιος ο τουρισμός μπορεί να προσφέρει με τις σωστές επιλογές την αναβάθμιση όλων των υποδομών. Και όταν ένας Δήμος σκέφτεται πώς μπορούν αυτές οι υποδομές να λειτουργήσουν μόνο το καλοκαίρι για τα τουριστικά, σου λέει εντάξει, το καλοκαίρι δεν έχουμε τις πλημμύρες, δεν έχουμε προβλήματα. Μα υπάρχουν πρόβλημα και στο καλοκαίρι. Όταν μιλάμε για τις υποδομές δεν είναι μόνο για την επέκταση του σεζόν. Ήδη το καλοκαίρι έχουμε προβλήματα. Αλλά αν λειτουργούσαμε και χειμώνα, εκεί θα βλέπαμε. Θα ήταν τεράστιο. Εκεί θα ήταν, το είναι πρόβλημα. έως αδύνατο. Ναι. Και όταν λέμε υποδομές δεν είναι απαραίτητα. Είναι καταρχήν ο δρόμος. Να πούμε ότι το βασικό θέμα είναι με την παλιά εθνική οδό. Ναι, που πρέπει να γίνει κάτι με αυτή. Πρέπει να αποχαρακτηριστεί η παλιά εθνική οδός, να μεγαλώσουν τα πεζοδρόμια, να μπει πράσινο, να μπουν δέντρα, να υπάρχουν φωτεινές σημάνσεις και διαβάσεις. Πρέπει να ξεπεράσουμε λίγο το γεγονός ότι η ΠΕΟ είναι ο βασικός τρόπος σύνδεσης και μετακίνησης. Ακριβώς. Έχουμε τον ΒΟΑΚ. Να πούμε βέβαια ότι υπάρχει και στα χαρτιά, εδώ και χρόνια, μια χάραξη φάντασμα παράλληλη της ΠΕΟ, κυρίως στο κομμάτι της Αγίας Μαρίνας, που μας ενδιαφέρει γιατί αυτό είναι και το κομμάτι που έχει τα σοβαρότερα προβλήματα. Ναι, και που είναι και στο Δήμο Νέας Κιδωνίας. Ναι. Ότι υπάρχει μια χάραξη φάντασμα, την οποία την έχει εντοπίσει και το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο, την έχουν τοποθετήσει. Είναι μισοεφαρμοσμένη με έναν αυθαίρετο τρόπο. Στα Κουτουρού όμως υπάρχει ο δρόμος. Δεν τον ξέρει ο κόσμος τον δρόμο για να τον χρησιμοποιήσει. Ας πούμε, παραδείγματος χάρη, ο δρόμος ο οποίος είναι στενός, όπου είναι διπλοπαρκαρισμένα αυτοκίνητα, που δεν έχει πεζοδρόμια, που έρχονται τα πούλμαν για να ξεφορτώσουν τους ξένους να μπουν στα ξενοδοχεία τους και δεν υπάρχει χώρος στάθμευσης, με βαθμό επικινδυνότητας των ανθρώπων που κατεβαίνουν από το πούλμαν, που δεν το βιώνουν αυτό στη χώρα τους και τρέμουν φτάνοντας. Ναι, και με τις στοιχήματα που έχουμε και πρόσφατα μερικά. Άρα αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα, όπως είναι και ελπίζω να προχωρήσει, να τελειώσει ο πολεοδομικός σχεδιασμός το ΣΧΟΑΠ της Νέας Κιδωνίας. Το ΣΧΟΑΠ της Νέας Κιδωνίας έχει ενταχθεί μέσα στο ΓΟΥΠΟΥΣΟΥ. Γι' αυτό λέω ότι αν περιμένουμε αυτά, χάνουμε πολύτιμο χρόνο. Ναι, αλλά ξέρετε πόσα χρόνια είναι αυτό το σχεδιασμός της Νέας Κιδωνίας? 7-8 χρόνια πόσα είναι. Παραπάνω, 20 είναι. Ναι, 20 ήταν στο πρώτο στάδιο. Ναι. Στο πρώτο στάδιο, ακόμα. Γι' αυτό χρειαζόμαστε άμεσες λύσεις. Άμεσες λύσεις που τελικά αυτό εγώ που βλέπω από τη συζήτηση αυτή τη στιγμή είναι ότι και οι μόνιμοι κάτοικοι και οι επαγγελματίες του τουρισμού έχουν τις ίδιες ανάγκες. Δεν συγκρούονται οι ανάγκες τους. Έχουμε την ανάγκη να βρούμε θέσεις στάθμευσης. Αν δεν υπάρχει ο δημόσιος χώρος, να διερευνηθεί απόλυτα. Και να νοικιαστεί ένας χώρος. Να νοικιαστεί ένας χώρος. Και να γίνει ένας χώρος πάρκινγκ, να μην γίνεται όλο αυτό που γίνεται στην παλιά εθνική οδό. Όλο το καλοκαίρι. Για όσο καιρό μπορεί να νοικιαστεί, μέχρι να μπορέσουμε να προσεγγίσουμε πιο μακροπρόθεσμες λύσεις. Και άμεσα να γίνουν διαβάσεις. Διαβάσεις και να γίνουν διαβάσεις. Δηλαδή αυτό το δεν μπορούν να περάσουν απέναντι και τρέμουν οι άνθρωποι. Ναι. Αλλά με φωτοσήμανση. Θέλουν διαβάσεις, προδιαγραφές. Οι διαβάσεις για τους πεζούς θέλουν προδιαγραφές. Και κυρίως από το 2026 και μετά θα είμαστε και εντελώς παράνομοι άμα δεν τις στείλουμε αυτές τις προδιαγραφές. Από τη στιγμή που όλο αυτό το πράγμα θέλει μια παιδεία που εμείς καλώς ή κακώς δεν την έχουμε και δεν την έχουμε γιατί ποτέ δεν μας ζορίσανε να την αποκτήσουμε, γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο να αφήνουν τους ανθρώπους να συμπεριφέρονται έτσι όπως έχουν συνηθίσει, αντί να τους δείξεις έναν δρόμο διαφορετικό που μπορεί για το πρώτο διάστημα να τους θυμώσει. Χρειαζόμαστε ευρωπαϊκή παιδεία και δεν μπορούμε να περιμένουμε ο τουρίστας που έρχεται να αλλάξει την παιδεία του και να προσαρμοστεί σε εμάς. Και δεν θα ήταν και σωστό γιατί δεν είναι. Και απορεί κιόλας. Ο τουρίστας απορεί πώς συμβαίνουν όλα αυτά.
αν κάτσει κανείς να συζητήσει μαζί τους, θα δει, ας πούμε, γιατί κατά το μεγαλύτερο ποσοστό τουριστών που έχουμε στα Χανιά είναι Σκανδιναβοί, Δανείοι, Σουηδοί, Φιλανδοί, οι οποίοι έχουν μάθει σε ένα τόσο διαφορετικό σύστημα. Πραγματικά απορούν πώς εμείς ζούμε και ανεχόμαστε αυτή την κατάσταση. Το τονίζουν στις συζητήσεις δηλαδή. Πέραν του αεροδρομίου που περιμένουμε να γίνει η σύνδεση με το ΒΑΚ από το αεροδρόμιο, το οποίο αυτό εξυπηρετεί και το Ρέθυμνο, κάτι που το ζητούν και οι Ρεθεμιώτες. Αυτό που είναι σοβαρό όμως, και θέλω να πω ότι μετά που συνενώθηκε ο Δήμος Νέας Κιδωνίας με τα Χανιά, γενικότερα, με το Δήμο Χανίων, αισθάνονται, τουλάχιστον τα μέλη μας που έχω συζητήσει μαζί τους, ότι ο Δήμος αυτός έχει εγκαταλειφθεί και είναι μια πραγματικότητα. Δεν δίνουν την προσοχή που θα δώσουν μέσα στα Χανιά, σχετικά με την Αγία Μαρίνα, το Σταλό, το Καλαμάκι, τους Αγίους Αποστόλους. Αυτή εγκαταλείφθηκε η Δημοτική Ενότητα. Και διαμαρτύρονται γι' αυτό. Ναι. Και μιλάμε τώρα, διαμαρτύρονται οι επιχειρηματίες, οι οποίοι πληρώνουν τα τέλη στο τέλος της σεζόν κάθε χρόνο στο Δήμο. Πληρώνουμε λεφτά γι' αυτό. Ναι. Και για την καθαριότητα που έχουν δώσει σε κάποια συνεργεία και καθαρίζουν μόνο την παλιά Εθνική Οδό και στους κάθετους δρόμους που υπάρχουν από τους Αγίους Αποστόλους ξεκινώντας μέχρι το Σταλό και την Αγία Μαρίνα, δεν κατεβαίνουν μέσα τα στενάκια να τα καθαρίσουν. Πρέπει να πάρει πρωτοβουλία επιχειρηματίας. Τι εννοείται δεν κατεβαίνουν ποτέ. Ποτέ. Εγώ προσωπικά τους έχω ζητήσει και μου λένε αυτοί οι οποίοι δουλεύουν, οι άνθρωποι που δουλεύουν, εμάς λέει μας έχει δώσει εντολή το συνεργείο να κάνουμε αυτό. Είναι δρόμοι και αυτοί οι κάθετοι που κατεβαίνουν στη θάλασσα. Σίγουρα. Έτσι. Και είναι ξενοδοχεία τα οποία πληρώνουν. Επίσης, προχθές, ας πούμε, παραπονέθηκε ένας συνάδελφος ότι άλλαξε ο δήμαρχος και καλά έκανε και άλλαξε τις στάσεις, αλλά άλλαξε μόνο ό,τι φαίνεται πάνω στον κεντρικό δρόμο, στην παλιά Εθνική. Δηλαδή, στον κάθετο δρόμο στους Αγίους Αποστόλους που υπάρχουν στάσεις, έχουν διατηρηθεί οι παλιές. Και νομίζω ότι όταν κάνεις ένα έργο και αλλάζεις τις στάσεις, αλλάζεις παντού. Δεν αφήνεις να κάνεις. Μόνο αυτό που φαίνεται. Αν θες να γίνει αντιληπτό. Νομίζω ότι πρέπει να δώσουν η καινούργια, όποια δημοτική αρχή είναι τώρα τουλάχιστον, να δώσει μια περισσότερη σημασία στον παλιό Δήμο Νέας Κιδωνίας, γιατί τα όρια των Χανίων φτάνουν μέχρι την Αγία Μαρίνα. Εμάς μας ενδιαφέρει να πούμε τόσα όσα αντέχει και ο κόσμος να ακούσει, για να τα ακούσει. Οπότε αυτό που θα ήθελα εγώ προσωπικά να μαζέψω και να δώσω από τη συζήτηση είναι ότι επαγγελματίες, μόνιμοι κάτοικοι, μαζί έχουν τις ίδιες ανάγκες που θα δώσουν μια άλλη διάσταση σε αυτόν τον τόπο. Μια διάσταση που δεν θα μας κουράζει, δεν θα κουράζει την καθημερινότητά μας, δεν θα αισθανόμαστε ότι είμαστε εμείς πολίτες εγκαταλειμμένοι και εσείς επιχειρηματίες εγκαταλειμμένοι. Κάποιοι άνθρωποι θέλουν την επέκταση της τουριστικής περίοδου, κάποιοι άνθρωποι τη φοβούνται. Γιατί είναι λογικό, όταν σε έχουν παρατήσει να πλέεις μέσα σε όλα αυτά τα προβλήματα, φοβάσαι την εξέλιξη των πραγμάτων. Όμως αναρωτιέμαι άραγε, ένας χειμώνας που όλα κλείνουν και επειδή ακριβώς δεν υπάρχει πια το κύτταρο της κοινωνίας με ένα τέτοιο τρόπο, ώστε το χειμώνα να έχουμε τη γειτονιά μας, να έχουμε τα πολιτιστικά μας. Δηλαδή ξαφνικά το χειμώνα όλα σβήνουν. Και σβήνει και ο τουρισμός. Και σβήνει και ο τουρισμός και απομονώνεται δηλαδή, ο καθένας. Η επέκταση της τουριστικής σεζόν, εγώ φαντάζομαι, επειδή ούτως ή άλλως μέσα σε όλο τον χρόνο δεν μπορεί να υπάρχει η μαζικότητα του τουρισμού που υπάρχει το καλοκαίρι. Όχι, είναι τελείως διαφορετική και απευθύνεται σε άλλο κόσμο. Απευθύνεται στους συνταξιούχους. Απευθύνεται σε έναν κόσμο ο οποίος θα συνυπάρχει μαζί μας και απλά με ηρεμία και θέλει και θα βοηθάει την πόλη απλά να μην σβήνει. Οπότε. Είναι ωφέλιμο το να γίνει η επέκταση του τουρισμού, να ξεκινήσει βέβαια από την πόλη, διότι όντως βγαίνοντας έξω από την πόλη πρέπει να υπάρξουν συμφωνίες για να μπορούν να υπάρχουν οι ταβέρνες ανοιχτές. Δεν μπορεί να τον πας, παραδείγματος χάρη στην Αγία Μαρίνα, από το χειμώνα περνάμε και είναι στο Σταλό και είναι όλα σκοτεινά και έχουν κλείσει όλα τα μαγαζιά. Ναι, και βέβαια, ποιος ξέρει αν θα μπορούσε η επέκταση της τουριστικής περίοδου να δώσει τα εφόδια, τα οικονομικά και τα πρακτικά, ώστε να περιορίσει τη μαζικότητα και στην κυρία σεζόν. Δηλαδή να πεις όχι. Ούτως ή άλλως ο στόχος είναι η ποιοτική. Ακριβώς, να γυρίσουμε στον ποιοτικό τουρισμό και να πεις όχι, εγώ δεν θέλω μέσα στη κυρίως τουριστική σεζόν να φτάσω
το περισσότερο που μπορώ. Θέλω να σταματήσω μέχρι εκεί που αντέχουν οι δρόμοι μας, μέχρι εκεί που αντέχουν οι άνθρωποι μας, μέχρι εκεί που αντέχουμε και εμείς σαν επαγγελματίες που δουλεύουμε. Ακριβώς. Αυτός είναι ο στόχος. Και βασικά όλοι θέλουμε ένα ποιοτικό τουρισμό. Αλλά πρέπει να υπάρχουν οι προϋποθέσεις για να μπορεί να πετύχει κανείς και τα θέματα είναι πάρα πολλά τώρα, δεν μπορούμε όλα να τα αναλύσουμε. Όχι. Δηλαδή, ας πούμε, να τελειώσει τώρα από την εποχή που πήρε η Fraport το αεροδρόμιο, δεν λειτουργεί τα καινούργια ραντάρ του αεροδρομίου. Ας πούμε, ένα βασικό πράγμα, ναι, με τόσες πτήσεις. Γιατί και το χειμώνα πτήσεις θέλουμε. Και βασικά ο Δήμος να είναι κοντά, όπως και το κράτος πρέπει να είναι κοντά και στους πολίτες και στους επιχειρηματίες. Και να μην είναι απέναντι. Γιατί ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να διατηρήσουμε, γιατί νομίζω ο στόχος όλων είναι να διατηρήσουμε το πράσινο, την ομορφιά αυτή της πόλης, γιατί είναι μία από τις ομορφότερες πόλεις της Ελλάδος, τα Χανιά, να μην καταστρέψουμε το πράσινο που έχουμε, να ανοιχτούμε περισσότερο, να δημιουργήσουμε, όπως είναι ένα θέμα τώρα με το στρατόπεδο Μαρκοπούλου, αλλά ας μην το ανοίξουμε, που εκεί ο στόχος είναι να γίνει ένα πάρκο ευρωπαϊκών προδιαγραφών. Ναι. Γιατί δεν είναι ωραίο. Και όχι μέσες λύσεις. Ναι, και όχι να λέμε είμαστε Ευρωπαίοι επειδή ενταχθήκαμε στην Ευρώπη, αλλά δεν έχουμε τίποτα άλλο να προσφέρουμε δεν είμαστε ουσιαστικά Ευρωπαίοι. Ναι. Και αφού το αγοράσαμε ή θα το αγοράσουμε και είναι δικό μας, θα το πληρώσουμε όλοι οι πολίτες. Εμείς γι' αυτό. Αφού θα είναι δικό μας πλέον, να αποφασίζουμε εμείς γι' αυτό. Ναι, και δεν είναι λύση. Δηλαδή πρέπει να αποκεντρωθεί η πόλη. Δεν μπορεί να γίνεται αυτό το κομφούζιο με όλα τα αυτοκίνητα κάθε καλοκαίρι και ακόμα και μετά τη σεζόν και να μπορείς να μπεις μες στην πόλη. Πρέπει να βρεθούν. Αυτό που εμάς σε μια συνάντηση που είμαστε στην Επιτροπή Τουρισμού είχε πει ο νυν δήμαρχος ότι θα αποφέτω ότι θα το έκανε κιόλας και θα είχε νοικιάσει κόπεδο στο Γκλαδισό να σταματάνε εκεί και να υπάρχουν ηλεκτρικά αυτοκίνητα τα οποία θα παίρνουν και τους υπαλλήλους, αλλά και γενικότερα να μην μπαίνουν στην πόλη. Κάτι το οποίο δεν το από όσο ξέρω τα mini bus αυτά μάλλον έχουν αγοραστεί, αλλά αγοράστηκαν πριν γίνει ο σχεδιασμός για το επόμενο βήμα, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Προχθές συνάντησα την αντιδήμαρχο Ρεθύμνου και το δήμαρχο Ρεθύμνου και πραγματικά τους είναι χάρη για όλο αυτό το σημαντικό κομμάτι που έχουν κάνει στον τουρισμό. Είναι ένας δήμος υπόδειγμα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αυτό έχει ακουστεί από τους ανθρώπους πολύ. Και οι τουρίστες, δηλαδή φοβερή αλλαγή και ασχολούνται με το κομμάτι και χωρίς να υπάρχει καμία διαμαρτυρία των πολιτών, ίσα ίσα. Ότι οι ανάγκες είναι κοινές, είναι ίδιες. Το πρόβλημα είναι ότι δεν ικανοποιούνται. Και όταν δεν ικανοποιούνται, ο καθένας βλέπει ένα εχθρό μπροστά του. Όταν ικανοποιούνται, οι άνθρωποι είναι ευχαριστημένοι και συνεργάζονται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ που ξέρετε, τα είπαμε. είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ανάγκη όλων μας μαζί, όλοι να προσπαθήσουμε για μια καλύτερη πόλη. Ναι. Και ξέρετε, θέλω να κλείσω με αυτό, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να βλέπεις ότι εκπρόσωποι της Ομοσπονδίας των Ξενοδόχων και του Συλλόγου των Ξενοδόχων εδώ πέρα, ότι των ενοικιαζομένων, ναι, είναι λίγο αυτονόητο γιατί αυτό υπάρχει. Ξενοδοχείο είναι όλα βέβαια, αλλά είναι άλλη κατηγορία. Είναι πολύ ευχάριστο ότι ακούς με τόση συνειδητοποίηση ότι ο επαγγελματικός σας κλάδος θέλει μια πράσινη πόλη, θέλει μια πόλη ήρεμη, θέλει έναν ποιοτικό τουρισμό, θέλει τη συνεργασία με τους μόνιμους κατοίκους. Εσείς το έχετε κατακτήσει να το θέλετε και να το διεκδικείτε, μένει να το κατακτήσουμε και εμείς. Για να επιστρέψω στα δικά μας, γιατί όλο αυτό γίνεται με την αφορμή των επόμενων εκλογών. Λοιπόν, η κυρία Μάρθα να ευχηθώ καλή επιτυχία. Ναι, να μας ευχηθείτε, γιατί όχι. Καλή επιτυχία και να ευχηθούμε και εμείς να συνεχίζετε. Απαραίτητη η συμβολή των μηχανικών, ειδικά στα Χανιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να τονίσουμε ότι όλα αυτά που συζητάμε μπορεί να ακούγονται σαν να μην είναι προβλήματα ενός Δήμου. Γιατί είναι κρατικού περιεχομένου, όχι, είναι προβλήματα ενός Δήμου. Ευχαριστούμε. Προχωράμε μαζί όλοι ενωτικά για την πόλη που θέλουμε, για το Δήμο που θέλουμε.